μάθω είναι μια πράξη που εκτελείται όταν θέλουμε να αποτυπώσουμε τη σκέψη μας, η οποία είναι άειλη σε ένα υλικό μέσο, έτσι ώστε έπειτα να μπορούμε να τη διαβάσουμε, διότι ως γνωστό, η σκέψη και τα λόγια τα παίρνει ο αέρας. Δεν είναι απαραίτητο η πράξη αυτή να εκτελείται από το ίδιο άτομο. Παραδείγματος χάρη, ο κύριος πίσω σου αποτυπώνει τα λόγια της σκέψης μου, που απαντούν στην ερώτησή σου, έτσι ώστε έπειτα να μπορεί να το διαβάσει 350 φορές όπως αναφέρει ο κανόνας, με σκοπό να εμπεδώσει την απάντηση. Για να είναι ολοκληρωμένη η απάντησή μου, θα ήθελα να σας παραθέσω ορισμένα ιστορικά στοιχεία για τις απαρχές της γραφής. Τα παλιά χρόνια λοιπόν, η γραφή γινόταν με το χέρι, το οποίο χρησιμοποιούσε ένα αντικείμενο που λεγόταν μολύβι ή στυλό. Είχε σχήμα σαν καλαμάκι και λεγόταν μολύβι ή στυλό. Το χρησιμοποιούσε με τις άκρες των δακτύλων του δεξιού ή του αριστερού χεριού, επιέζοντας τη γραφίδα σε ένα χαρτί, αποτύπωνε τις σκέψεις σου, δίνοντάς τη ηλική υπόσταση. Κλείνοντας, και για να είναι ολοκληρωμένη η απάντησή μου, θα ήθελα να σου παραθέσω ορισμένα ιστορικά στοιχεία για τις απαρχές της γραφής. Και να καταθέσω την άποψή μου σχετικά με τον παραδοσιακό τρόπο γραφής που σου ανέπτυξα λίγο πριν. Κατά τη γνώμη μου λοιπόν, πιστεύω... Σταμάτα να γράφεις! Συνόδευε το παιδί 826 στον προθάλαμο και πες του να περιμένει. Άρε δάσκαλε! Άρε δάσκαλε! Άρε δάσκαλε 59-843, τα βλέπεις τι μου κάνεις. Με κάτι τέτοιο σαν και σένα, πώς να προλάβω να ταυτοποιήσω 1.000.000 παιδιά σε ένα χρόνο. Δεν βγαίνουν τα νούμερα, καταλαβαίνεις. Αφαίρεσε την τελευταία παράγραφο από εκεί που λέει. Κλείνοντας και για να είμαι συνεπής κτλ. Καθαρόγραψε την απάντηση, δώσε ένα αντίγραφο στο παιδί 826 και συνόδευσέ το στο θάλαμό του. Αυτό το τελευταίο δεν χρειάζεται. Ξέρεις πολύ καλά ότι το συγκεκριμένο θέμα της παραδοσιακής γραφής είναι λυμμένο εδώ και χρόνια. Κατέχουν λίγοι την τέχνη αυτή. Και έτσι θα μείνει. Αν και δεν είναι ο τομέας μου. Θεωρώ ότι κάτι τέτοιες σκέψεις που πήγες να ξεφουρνήσεις, ζωφερές και αποδεδειγμένα αποτυχημένες στο παρελθόν του ανθρώπου, περισσότερο θα μπέρδευαν το παιδί 826 παρά θα του καλλιεργούσαν την εμπιστοσύνη στη μη κριτική σκέψη. Σου μιλάω έξω από τα δόντια. Θα παραβλέψω τον πειθαρχικό, που είναι υποχρεωμένος να σε παραπέμψω. Μιας και ξεκάθαρα η φράση σου θα ήθελα να καταθέσω την άποψή μου και κατά τη γνώμη μου λοιπόν πιστεύω θεωρούνται προς κώδικα και άρα υπονομεύουν την παγκόσμια μαζική σκέψη. Για να είμαι όμως συνεπής και τιμητής του ύψους των περιστάσεων και κλείνοντας εγώ επιτέλους αυτή τη γαμημένη πράξη, αλλά και για να σας αποστείλω σύντομα. Πού να βλέπω τώρα με πειθαρχικά και μαλακή. Δεν έχω χρόνο, καταλαβαίνεις. Αλλά και επειδή σε συμπάθησα. Μαζικά σας. Και δεν θέλω επουδενή να ξεστρατήσεις, σου έχω τη λύση. Θα σου γράψω αμέσως τώρα μία συνταγή με 10 σεμιναριάκια για αυτοβελτίωση και απενεχοποίηση της μη κριτικής σκέψης.
τα οποία βέβαια θα τα πληρώσω από την τσέπη. Διότι αυτά που σου πληρώσαμε εμείς, όπως φαίνεται, δεν σε βοηθήσαν διόλου. Εννοείται λοιπόν ότι αυτές οι 10 μέρες των σεμιναρίων θα παρακρατηθούν από τον εικονικό μηνιαίο μισθό σου. Διότι θα λείπεις από τη δουλειά σου. Δεν είναι δυνατόν να βρίσκεσαι σε 2 σημεία ταυτόχρονα, έτσι δεν είναι? Όχι ακόμα τουλάχιστον. Τέλος. Και για την ολοκληρωμένη θεραπεία σου, αλλά και για να προλάβω να μην καθυστερήσεις και άλλους συναδέλφους σε επόμενες παραγωγές, σου γράφω και 10 πορτοκαλί χαπάκια με γλυκές σαν το ηλιοβασίλεμα αναμνήσεις. Πιασες. Ηλιοβασίλεμα, πορτοκαλί, των μεγάλων στοχαστών της μη κριτικής σκέψης. Θα παίρνεις ένα μετά από κάθε σεμινάριο. Κατά προτίμηση με άδειο στομάχι. Μην και σου πέσουν βαριές φιλοσοφικές σκέψεις. Φέρε μου το παιδί 827. Να περάσει ο δάσκαλος 59-43. Στο πρόγραμμα έχω ευχαριστίες, θα ήθελα όμως να τα πω και live. Λοιπόν, νιώθω την ανάγκη να ευχαριστήσω τους κάτωθι μέσα από την καρδιά μου για την αγάπη και την πίστη τους. Τον εκδότη τον Γιώργο Χρονά, ένας Έλληνας μείζων ποιητής εν ζωή, αποδεδειγμένο και με παράδειγμα έτσι από όλους. Ένας απλός άνθρωπος, ένας καταπληκτικός άνθρωπος, ένας πολύ δοτικός άνθρωπος. Αυτό. Τα παιδιά που παίξανε, το Σπύρο Κασί, που περάσαμε περίπου 4 μήνες μαζί, ο Μανώλης Πολυμαδά, που αντικατέστησε τον Νικολάκη τον Πέπα, που για οικογενειακή δεν μπορούσε να κάνει το γραφιά, την οικογένεια εκείνη και ειδικά τον Ορφέα που συμμετείχε, Στέλλα Κουτάκα, την οποία δεν την αναφέραμε στο πρόγραμμα για να μην προδώσουμε αυτή τη γέφυρα, είναι μια γέφυρα. Το Γιάννη το Σάνταρα, το φιλαράκι που βοήθησε στα τεχνικά πάρα πολύ. Τον Ανέκο Τεχόμου, το φίλο μου και τη μαθητήνε, για τον Νίκο. Το Γιάννη και τον Νεκτάριο Ασημαντώνη που μου δάνεισε όλες αυτές τις παλέτες και τα καφάσια από κάτω. Τη Ματούλα τη Βαρύτη από τη γραφή που πάντα συνδράμει. Τη Χαρούλα την Κλώνη και τη Λένα την Αθανασίου που ήταν στα βιβλία του Φαΐνου. Τη Λάγια τη Μαστρογιαννίδου για τα σκηνικά. Τον Γιώργο τον Βουδί, το φίλο μου. Τον Ζαφίρ τον Επαμινόδα που είναι μέσα, τώρα δεν ξέρω αν ήρθε, που είναι στα φώτα. Εξαιρετικός. Την Αργεντίνα του Παπακοσταντίνου για τη στήριξη της και τον γιο μου που βοήθησε. Ευχαριστώ τη διεύθυνση του πρώτου δημοτικού σχολείου και κυρίως την κυρία Δημητρακοπούλου. Απλόκαιρα, πραγματικά απλόκαιρα και χωρίς καμία και με το χαμόγελο πάντα βοήθησε, μου δώσανε και για τα 2 σχολεία, δηλαδή πραγματικά που στείλει και για τα 2 σχολεία. Επίσης, το δεύτερο δημοτικό σχολείο που μας δάνεισε το τραπεζάκι αυτό. Όλα τα παιδάκια που, παρακαλώ, όλα τα παιδάκια που βοήθησαν να σηκωθούν όρθια, να τα δω, να αναφέρω τα ονόματά τους. Όλα τα παιδάκια που βοήθησαν. Να σηκωθούν. Μανολάκη τον είπα πριν. Η Χριστίνα που είναι, η Χριστίνα Πετρίτου. Ποιος άλλος ήταν? Ήταν η Δανάη. Ήταν η Λέκτρα.
Γεια σου, Ηλία. Άλλο παιδάκι. Επίσης, λοιπόν, μπράβο. Επίσης, τέλος, ευχαριστώ όσους έχουν ήδη τη δυσροπία και όσους θα την αποκτήσουν σήμερα και όλους αυτούς που βρεθήκαν κοντά μας να παρακολουθήσουν αυτό το δρόμενο. Το βιβλιαράκι διατίθεται εκεί στα παιδιά. Με ένα βιβλίο παίρνετε δώρο και το προηγούμενο μου βιβλίο που είναι σε 15 σύλλαβο και είναι θύματα. Ποτάκι μπορείτε να πάρετε, μουσικούλα θα παίξει τώρα, όσο θέλετε μπορείτε να κάτσετε. Μια εξήγηση. Ορίστε. Η λέξη δυσδροπία πρέπει να μας την εξηγήσεις, γιατί την ψάχνουμε στα λεξικά και δεν την βρίσκουμε. Είναι προσωπικής έμπνευσης και κάτι πρέπει να πεις πάνω σε αυτό. Ναι. Κάτι είχαμε πει. Κάτι είχαμε πει. Χαίρομαι για την ερώτηση αυτή. Η δυσδροπία πραγματικά βγήκε στη φάση που δεν μπορούσα να χαρακτηρίσω αυτό που ένιωθα. Γιατί η δυσδροπία γράφτηκε σε 5 μέρες στη δεύτερη καραντίνα. Πάντως, το γλωσσικό αίσθημα είναι πολύ λειτουργική, ασχέτως αν δεν έχει κάνει καριέρα στα λεξικά. Και αυτό μπράβο. Ευχαριστώ πολύ. Άρα βγήκε λοιπόν μία λέξη που δεν υπήρχε άλλη λέξη και βγήκε μόνη της. Σίγουρα έχει την τροπή μέσα, σίγουρα έχει το δις. Τι είναι αυτό το δις, πώς είναι γραμματικά. Είναι αρχαίο μόριο που επιβιώνει στα ελληνικά σαν πρώτο συνθετικό. Και καταρχήν έχει την έννοια του δύσκολου. Άμπραβο. Για κάποιο λόγο τέλος πάντων βγήκε η δυσδροπία. Λοιπόν, αν κάποιος θέλει, δεν θα κάτσω εκεί να υπογράφω βιβλία. Αν κάποιος όμως θέλει να το υπογράψω, να με βρει να το υπογράψω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε όλοι καλά, με υγεία, αγάπη, ήθη και ελπίδα. Και δημιουργικότητα. Αργεντινάκι μουσική. Θέλω ένα ποτάκι. Συγγνώμη. Να ευχαριστήσω τη μάνα μου που δεν είχε καμία ανάμειξη στο θεατρικό, αλλά μέχρι πριν το θεατρικό είχε τεράστια ανάμειξη σε αυτό που έγινα εγώ.